Ρε εσύ, να σου πω κάτι. Επειδή είσαι εσύ καράφλας, πρέπει να καραφλιάσεις και τους άλλους με αυτά που κάνεις. Καλά, μπήκα μέσα να σε παρακολουθήσω, να δω εάν θα κάνεις το λάθος να βγάλεις το καπέλο, να φανεί η καράφλα σου, για να μπορέσουμε να γελάσουμε λίγο, να γελάσει το χιλάκι μας. Και βλέπω στο καντράν 40 άτομα. Ρε εσύ, και λέω δεν μπορεί ο προφήτης με την πυρηνική κεφαλή να έχει 40 άτομα, αποκλείεται, κάτι συμβαίνει. Ο προφήτης με την πυρηνική κεφαλή είναι η καράφλα σου. Ο προφήτης είσαι εσύ και η καράφλα σου είναι η πυρηνική κεφαλή. Και λέω δεν μπορεί ο καράφλος να έχει 40 άτομα. Και μέχρι να το σκεφτώ, τα άτομα γίνανε 150. Καλά ρε, καλά ρε καράφλε. Ποιο κοροϊδεύεις? Το κοινό σου που σε βλέπει? Εμένα κοροϊδεύεις που σε βλέπω? Τους χορηγούς σου κοροϊδεύεις ή την καράφλα σου? Και κάποια στιγμή που φτάσανε 150 άτομα, αναρωτιώσουνα ποιος τα βάζει. Τα βάζουν, προσπάθησες να το σώσεις, αλλά δεν έγινε τίποτα. Και τα άτομα φτάσανε 300. Και πάλι σου λέω, ποιο κοροϊδεύεις, την καράφλα σου? Θέλεις να σου πω εγώ ρε τι έγινε? Την ώρα που παρήγγειλες τα μποτάκια, αυτά την ώρα που πέφτανε πάνω στον καντράν γλιστρήσανε πάνω στην καράφλα σου ρε. Γι' αυτό έγινε όλο αυτό. Δεν το έχεις καταλάβει? Ναι, έτσι είναι, γλιστρήσανε πάνω στην καράφλα σου. Καραφλέ, κοροϊδεύεις τον κόσμο, όλος ο κόσμος έχει πάρει χαμπάρι. Εκτός αν είναι ζώα αυτοί που σε παρακολουθούν. Πρόσεξε, άμα σε πάρει χαμπάρι ο πρόεδρος των Σουβλατζίδων θα σε βγάλει πρόγραμμα. Ούτε ψήλο στην καράφλα σου.